Είναι το podcast της Stoiximan GBL Man to Man. Powered by Stoiximan. Νέο επεισόδιο Man to Man Powered by Stoiximan, το podcast της Stoiximan GBL που μας φέρνει πιο κοντά σε όλους τους πρωταγωνιστές του πρωταθλήματος. Αν και ο σημερινός καλεσμένος μας έρχεται από τα ξένα αυτή τη στιγμή. Μιλάω φυσικά για τον Ανδρέα Πιστριόλη, coach. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ που με έχετε στην εκπομπή σας. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που είστε εδώ. Θα ξεκινήσω λίγο από τη ζωή στη Ρωσία, επιστροφή στην Τζέσσεκα. Πώς είναι τα πράγματα εκεί, έτσι, και σε προσωπικό και στο κομμάτι της ομάδας? Κοίταξε, σε προσωπικό επίπεδο, η αλήθεια είναι τα τελευταία χρόνια έχω ζήσει πολύ περισσότερα στη Μόσχα από ότι στην Ελλάδα, οπότε είναι ένα δεύτερο σπίτι για μένα. Ούτως ή άλλως πλέον αυτό είναι το lifestyle, ξέρεις, είμαι απάτρις κατά κάποιο τρόπο. Οπότε η Μόσχα είναι μια πολύ ωραία πόλη για να ζεις. Οι συνθήκες είναι καλές αυτή τη στιγμή παρά τα γεγονότα. Οπότε προσωπικού είναι καλές οι συνθήκες. Από εκεί πέρα επαγγελματικά είναι το ίδιο. Η ομάδα παρά το αποκλεισμό από την Ευρωλίγκα διατηρεί πολύ υψηλό επίπεδο οργάνωσης. Προσωπικά, επειδή με γνωρίζουν πολλά χρόνια εκεί πέρα, έχω πολύ καλές συνθήκες δουλειάς, έχω αναγνώριση, με αφήνουν να κάνω τη δουλειά μου όπως θέλω, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για μένα. Είναι, θα έλεγα, αυτή τη στιγμή ιδανικές επαγγελματικές συνθήκες για έναν προπονητή. Είπες ότι είσαι απάτρις. Λείπεις τώρα 12-13 χρόνια από την Ελλάδα. Νιώθεις ποτέ homesick ή πλέον είναι καθημερινότητα? Κοίταξε, υπάρχουν φορές που μου λείπει η Ελλάδα. Υπάρχουν φορές που λέω πάλι καλά που δεν είμαι εκεί. Τα έχω ζήσει όλα αυτά. Απλά η ζωή ενός προπονητή είναι τόσο έντονη που μερικά πράγματα απλά δεν προλαβαίνεις να τα σκεφτείς. Όλη η σεζόν είναι τόσο γεμάτη και τόσο γρήγορος ο ρυθμός. Και μετά έχουμε και το πλεονέκτημα ότι θα περάσουμε τουλάχιστον ένα μήνα στην Ελλάδα. Οπότε ξέρεις, δουλειά στη Ρωσία, καλοκαίρι στην Ελλάδα δεν είναι και άσχημος συνδυασμός. Όχι, θα έλεγα. Ναι. Ήδη αναφέρθηκε στο κομμάτι του αποκλεισμού της Τσέσσεκα και των υπόλοιπων ρωσικών ομάδων από τη EuroLeague. Είναι αυτός ένας έξτρα παράγοντας δυσκολίας στο στήσιμο της ομάδας, στο να προσεγγίσεις παίκτες για να έρθουν στη VTB? Κοίταξε, έχει τις προκλήσεις του. Ας ξεκινήσουμε από το γεγονός ότι όλη αυτή η οικονομική κατάσταση και η μη συμμετοχή στη EuroLeague έχει συρρικνώσει πάρα πολύ το budget της ομάδας σε σχέση με αυτά που ο κόσμος γνωρίζει. Έχουμε το έξτρα έξοδα προκειμένου να μπορείς να πάρεις ξένο κόσμο, δηλαδή για να μεταφερθούν τα λεφτά και όλα αυτά. Χάνουμε πολλά λεφτά σε διαδικασίες και σίγουρα αρκετοί παίκτες θα προτιμήσουν μια ομάδα EuroLeague, σε κάποιες περιπτώσεις και μια καλή ομάδα EuroCup, από την Τζέσσεκα, όπου έχεις λιγότερη προβολή. Αυτό μας δημιουργεί κάποιες δυσκολίες. Ξέρεις, παλιά η Τσέσσεκα ήταν η ομάδα που επέλεγε πρώτη. Όλοι περιμέναν την Τσέσσεκα και ομάδες σαν την Τσέσσεκα πρωτού αποφασίσουν κάτι άλλο. Τώρα αυτό έχει αλλάξει λίγο. Πρέπει να περιμένουμε εμείς τις ομάδες EuroLeague να κινηθούν και μετά να δούμε τι μπορούμε να προσελκύσουμε στην ομάδα. Παρ' όλα αυτά, επειδή έχουμε πολύ καλό κορμό Ρώσων παικτών και θεωρώ ότι έχουμε αρκετά υψηλό επίπεδο στους ξένους μας, τόσο σε αγωνιστικό επίπεδο όσο και σε επίπεδο χαρακτήρων, είμαι πολύ ευχαριστημένος με την ομάδα που έχουμε. Πριν την Τσέσσεκα έχεις ένα πέρασμα από την Τουρκία, από τη Γαλατά. Δύσκολη ομάδα, μεγάλη οπαδική βάση. Δεν είναι εύκολο καράβι που λέμε. Τι χάλασε σε αυτή τη συνεργασία και έτσι έληξε λίγο πιο προώρα? Κοίταξε, ομάδες σαν την Γαλατά Σαράι δεν έχουν long term, δεν μένει προπονητής 10 χρόνια σε αυτή την ομάδα, δεν έχουν αυτή τη δομή. Δεν μένουν διοικήσεις τόσο πολύ. Δηλαδή, όσο ήμουν εγώ, άλλαξα 2 διοικήσεις. Έτσι, μιλάμε σε 1,5 χρόνο όλα αυτά. 3, αν θυμάμαι καλά, GM της ομάδας. Και ειλικρινά υπήρχε μια περίοδο όπου έβλεπα κάθε μήνα άλλους ανθρώπους και δεν ήξερα με ποιον έπρεπε να συνεννοηθώ και με ποιο είναι το post του καθενός.
Είναι τεράστιος σύλλογος. Και επειδή, δεν ξέρω πόσο το ελληνικό κοινό γνωρίζει την κατάσταση, πώς δουλεύουν αυτές οι ομάδες, όπως είναι η Μπαρτσελώνα και η Ρεάλ, έτσι είναι η Φενέρ και η Γαλατάσαράι, είναι ένας κοινός σύλλογος. Είναι όπως ήταν παλιά οι ελληνικές ομάδες, στην Ελλάδα πλέον αυτό έχει αλλάξει, αλλά είναι ένας σύλλογος. Οπότε κάτι που άλλαξε στο ποδόσφαιρο μπορεί να επηρεάσει το μπάσκετ. Κάτι που έγινε στο γυναικείο βόλεϊ μπορεί κατά κάποιο τρόπο να επηρεάσει το μπάσκετ. Γενικά, παίχτες, προπονητές, διοίκηση, σε αυτούς τους συλλόγους δεν έχουν μεγάλο προσδόκιμο όρος ζωής. Ιδίως αν δεν είσαι μια ομάδα σαν τη Φενέρ, η οποία πρωταγωνιστεί και μπορεί να έχει συνεχόμενες νίκες. Όταν κινείσαι σε πολύ πιο χαμηλά μπάτζετ, όπως είναι η Γαλατάσαράι, υπάρχει μεγαλύτερη φθορά, πιο γρήγορη. Ψυχολογικά, πώς το διαχειρίζεται ένας προπονητής αυτό το κομμάτι? Το ότι ξέρει ότι μπορεί να είναι ο πρώτος που θα χάσει τη δουλειά του σε μια ομάδα αν κάτι στραβώσει. Αυτή είναι η ζωή μας. Αυτό ισχύει παντού για όλους τους προπονητές. Προσωπικά είμαι πιο μεγάλος σε ηλικία, έχω ζήσει σε συλλόγους μεγάλους, έχω ζήσει σε πίεση όλη μου τη ζωή, δεν έχω ζήσει σε κάποια εύκολη κατάσταση. Οπότε αυτό είναι κάτι που μπορώ να το διαχειριστώ. Επί προσωπικού. Το μεγαλύτερο μου θέμα ήταν πώς αυτό επηρεάζει τους παίχτες μου και πώς θα μπορούσα να καθοδηγήσω τους παίχτες μου σε αυτή την κατάσταση να διατηρήσουν τη συγκέντρωσή τους, το κίνητρό τους κτλ. Αυτή ήταν η μεγαλύτερη πρόκληση και όπως ανέφερες, επειδή υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη βάση, είναι πολύ έντονη η πίεση του κόσμου ή το να μεταφέρουν συναισθήματα στην ομάδα, να δημιουργούν θετικότητα ή αρνητικότητα. Είναι μια ομάδα των άκρων, γιατί μπορεί στην επιτυχία να σε αποθεώσουν, στην παραμικρή επιτυχία μπορεί στην παραμικρή ήττα να σε ισοπεδώσουν. Και παίχτες, παιδιά που είναι 20 με 30 χρονών, είναι λίγο πιο δύσκολο να το χειριστούν αυτό το πράγμα. Ήταν μεγάλη πρόκληση. Παρ' όλα αυτά ήταν πολύ ενδιαφέρουσα εμπειρία και την Γαλατάσαράι τη θυμάμαι με καλά συναισθήματα στο άρθρισμα στο τέλος. Πάμε να πιάσουμε λίγο τα πράγματα από την αρχή, γιατί μίλησες γι' αυτό, για την πίεση που έχεις βιώσει όλη σου τη ζωή. Ξεκίνησες την προπονητική σε πάρα πολύ μικρή ηλικία, μόλις τα 18. Τι ήταν αυτό που σε έδωσε να πάρεις αυτή την απόφαση, να πεις ότι σταματάω να παίζω μπάσκετ και θα γίνω προπονητής? Κοίταξε, αυτό το αποφάσισα περίπου στα 14 χρόνια μου ότι αυτό ήθελα να κάνω. Wow. Ναι. Όταν πήγαινα στη παιδική χαρά να παίξουμε με τα παιδιά, εγώ ήμουν το παιδάκι που τους έπαιρνε, δεν θα παίξουμε έτσι, θα κάνουμε το σύστημα εδώ, εσύ θα πας εκεί, εσύ θα πας εκεί. Ξέρεις, και επειδή ήμουν και ψηλότερο στην παρέα, μ' ακούγανε. Ενοχλητικός βέβαια, αλλά μ' ακούγανε. Γενικά ήταν κάτι που μ' άρεσε. Και στο μπάσκετ πάντα αυτό που με εξέταρε ήταν η τακτική, η πώς μπορείς να κάνεις κάτι διαφορετικά, όχι απλά να παίξεις, να χρησιμοποιήσεις πλεονεκτήματα, πώς θα κινηθείς, και ήταν πάντα κάτι που μου άρεσε πάρα πολύ. Το καταλάβαινα, δηλαδή η λογική μου ήταν συμβατή με αυτό το πράγμα. Και αισθάνθηκα από πολύ νωρίς, αγαπούσα το μπάσκετ και αισθάνθηκα από πολύ νωρίς ότι αυτό ήταν κάτι που ήθελα να κάνω, ιδίως με συνδυασμό ότι καταλάβαινα ότι δεν μπορούσα να παίξω μπάσκετ επαγγελματικό σε μεγάλο επίπεδο τουλάχιστον. Οπότε ήταν κάτι που με είχε συγκινήσει από μικρός και το είχα αποφασίσει ότι αυτό ήταν κάτι που ήθελα να κάνω και είχα βάλει από νωρίς αυτό το στόχο. Έκανες όλα τα βήματα στον Παναθηναϊκό και έφτασες να δουλεύεις στην πρώτη ομάδα δίπλα στο Ζέλικο Μπράντοβιτς και στο Δημήτρη Τούδη για πάρα πολλά χρόνια. Με τον Τούδη συνέχισες και μετά στη ΤΣΣΚΑ. Τι έχεις πάρει από τον καθέναν από αυτούς? Κοίταξε, να δουλεύεις με τον Ζέλικο και με τον Δημήτρη είναι μάθημα ζωής, το οποίο κανένα πανεπιστήμιο, κανένα σεμινάριο, τίποτα δεν μπορεί να σου διδάξει. Πρώτα απ' όλα, και ιδίως με τον Δημήτρη που ήταν πιο έντονη η συνεργασία μου, έμαθες work ethics και μεθοδολογία δουλειάς. Δηλαδή πόσο πολύ πρέπει να πιέζεις τον εαυτό σου. Από νωρίς με τον Δημήτρη ανακάλυψε ότι αυτό που νόμιζα ότι ήταν το όριό μου ήταν η αρχή και μπορούσαμε να δουλέψουμε ακόμα παραπάνω και ακόμα πιο σκληρά. Αλλά επίσης έβλεπες την διαχείριση των καταστάσεων, το οποίο αυτό ήταν η μεγαλύτερη εμπειρία. Δηλαδή πώς διαχειρίζεσαι τον παίχτη, πώς διαχειρίζεσαι την ήττα, πώς διαχειρίζεσαι την επιτυχία, πώς διαχειρίζεσαι πώς αντιδράς στην πίεση από τον κόσμο. Όλα αυτά, βλέποντας πώς αυτοί οι άνθρωποι λειτουργούσαν και πώς σκεφτόταν σε αυτές τις καταστάσεις, ήταν τεράστιο μάθημα για μένα.
Πολλοί λένε ότι ο Ζέλκο Ομπράντοβιτς δημιουργούσε πολλές φορές τεχνητές κρίσεις όταν ο Παναθηναϊκός πήγαινε πολύ καλά για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα για να μάθει τους παίκτες να διαχειρίζονται και την ήττα και άλλες καταστάσεις. Ισχύει? Ναι, οκ. Είναι λιγάκι δύσκολο να το εξηγήσω αυτό. Είναι γενικότερα κάτι που το έχω πάρει κι εγώ. Όταν χαλαρώνει μια ομάδα, κατά κάποιο τρόπο πρέπει να την ξυπνήσεις. Το οποίο μπορεί να γίνει με πολλούς τρόπους. Όταν μια ομάδα είναι υπό μεγάλη πίεση, πρέπει να τη χαλαρώσεις. Όλοι συγκεντρώνονται στην τεχνητή κρίση. Ξεχνάνε πόσο σημαντικό είναι να χαλαρώσεις και την ομάδα όταν έχει πολύ μεγάλη πίεση ή όταν είναι έτοιμη να παίξει μεγάλα παιχνίδια, να αφαιρέσει το άγχος. Και αυτό ήταν πολύ μεγάλη τεχνική. Αλλά σίγουρα αυτό είναι κάτι που χρησιμοποιείται όχι μόνο από το Ζέλικο, από πολλούς προπονητές. Προσωπικά το κάνω και εγώ, γιατί το πιστεύω αυτό το πράγμα. Ότι πρέπει να παρακολουθείς το κλίμα της ομάδας, πρέπει να παρακολουθείς την ψυχολογία των παιχτών και την πνευματική τους κατάσταση και να την οδηγείς εκεί που πρέπει να είναι, να κρατάς την ισορροπία. Άλλες προπονητικές επιρροές έχεις? Κοίταξε, μετά τον Ζέλικο και τον Δημήτρη, το μεγαλύτερο μάθημα ήταν το σκάουτινγκ. Όταν αναλύεις βίντεο, βλέπεις και προσπαθείς να καταλάβεις ο κάθε προπονητής γιατί κάνει αυτό, γιατί έβαλε αυτόν τον παίχτη εκεί, γιατί έπαιξε αυτό το σύστημα σε εκείνη τη στιγμή, γιατί παίζει αυτή την άμυνα κτλ. Και όσο προσπαθείς να καταλάβεις γιατί έγινε αυτό και παίρνεις ιδέες, κατανοείς πράγματα, νομίζω ότι και αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο μάθημα και έχω επηρεαστεί από οποιοδήποτε αντίπαλο έχω παίξει. Όλοι κάτι μου έχουν μάθει, είτε με πρωτοπορία είτε με λάθη που κάνουν στο παιχνίδι. Η συνεχής ανάλυση και η συνεχής σπουδή του αθλήματος σίγουρα σε βελτιώνει σαν προπονητή. Είναι εύκολο όμως για ένα προπονητή να είναι τόσο συγκεντρωτικός, δηλαδή να τα κάνει όλα? Εγώ είμαι εναντίον του συγκεντρωτισμού. Δεν το κάνω, γιατί πιστεύω ότι στο μακροχρόνια χάνεις πάρα πολλά. Γενικά δεν είμαι φαν του micromanagement, αλλά μερικές φορές αυτό εξαρτάται από με τι συνεργάτες έχεις πλαισιωθεί. Στην Τουρκία, για παράδειγμα, είχα αναγκαστεί να κάνω πολύ περισσότερα από όσα θα έπρεπε να κάνει ένας head coach. Στην Τζέσσεκα έχω άλλη άνεση και έχω συνεργάτες που τους εμπιστεύομαι και τους ξέρω και μπορώ να τους πω ότι θέλω περίπου να γίνει αυτό. Βρέστε τον τρόπο, κάντε το. Ότι θα κάνει κάποιος το βίντεο, ότι θα κάνει ο γυμναστής τη δουλειά του σωστά και έχω το κεφάλι μου ήσυχο. Οπότε έχω την άνεση να δώσω χώρο στους συνεργάτες μου να δουλέψουν. Αυτός είναι ο τρόπος που δουλεύω εγώ. Κάποιοι άλλοι θέλουν να ελέγχουν και την κάθε λεπτομέρεια. Η κάθε μέθοδος έχει τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματά της. Προσωπικά όμως δεν πιστεύω σε αυτό, στο να είσαι πάνω από το κεφάλι του άλλου και να ελέγχεις την παραμικρή δράση. Πέρασε σχεδόν 30 χρόνια στον Παναθηναϊκό, από όταν παίζοντας σε όλα τα τμήματα υποδομής μέχρι μετά και τα προπονητικά σου βήματα. Πώς είναι τώρα η σχέση σου με το κλαμπ? Νομίζω ότι δεν έφυγες όπως θα ήθελες τουλάχιστον. Έφυγα με δική μου επιλογή. Όπως είπες, 30 χρόνια είτε έτσι είτε αλλιώς και υπάρχει μεγάλη φθορά και κάποια στιγμή πρέπει να εξελιχθείς. Δεν έφυγα με κάποια πικρία, δεν έφυγα με κακές σχέσεις. Ίσα ίσα που θεωρώ ότι έκανα το κατάλληλο βήμα στην κατάλληλη στιγμή. Το πρόβλημά μου είναι ότι... από τότε που έφυγα η ομάδα έχει αλλάξει τόσο πολύ που ειλικρινά ξέρω ελάχιστο κόσμο εκεί πέρα πλέον. Παρ' όλα αυτά, ξέρεις, είναι ένα σύλλογο στον οποίο μεγάλωσα και παρακολουθώ από κοντά. Έχω τις σχέσεις. Απλά δεν είμαι αυτό που ήμουν παλιά, που ήμουν ένα παιδί μεγαλωμένο μέσα στο σύλλογο σε όλα τα επίπεδα. Ερασιτέχνη, επαγγελματικό, υποδομές, πρώτη ομάδα. Δηλαδή, πραγματικά ήμουν γέννημα θρέμα του Παναθηναϊκού. Τώρα, αυτό κάπου στην εξέλιξη και στο πέρας δεκαετίας και. Λογικό είναι να έχει χαθεί λίγο. Πώς σου φαίνεται όλο αυτό το rebranding, όλη αυτή η αναγέννηση και επαναφορά στην Elite? Ήταν πολύ εντυπωσιακό με τον τρόπο που έγινε, γιατί αυτό που έκανε ο Παναθηναϊκός το έκανε σε όλα τα επίπεδα και μου άρεσε πάρα πολύ. Ήταν κάτι που έλειπε, γιατί όλα ξεκίνησαν από το γήπεδο. Ήταν το πρώτο βήμα και γενικότερα έχοντας βγει από την Ελλάδα και έχοντας δει και ζήσει πως άλλοι σύλλογοι τα κάνουν όλα αυτά, αυτό ήταν κάτι που έλειπε από την Ελλάδα. Αναφέραμε τη Γαλατάσαράι και τη Φενέρμπαχτσε. Αυτές είναι δύο ομάδες οι οποίες
ανεξαρτήτως προέδρου μπορούν να ζήσουν, γιατί έχουν δικά τους γήπεδα, δικά τους προπονητήρια, δικές τους εγκαταστάσεις και δικιά τους περιουσία την οποία εκμεταλλεύονται για να χρηματοδοτούν το σύλλογο. Όταν ήμουν στον Παναθηναϊκό, και ο Παναθηναϊκός και ο Ολυμπιακός αντίστοιχα, στην κυριολεξία δεν είχαμε γήπεδο. Δεν είχαμε τίποτα στο όνομα του συλλόγου, έτσι ώστε άμα έφευγε αύριο μεθαύριο η διοίκηση, ο ιδιοκτήτης, οποιοδήποτε, να έμενε κάτι πίσω. Αυτή τη στιγμή νομίζω το γήπεδο ήταν μια καταπληκτική κίνηση και από εκεί και πέρα έχει γίνει μια χιονοστιβάδα αναδιοργάνωσης και level up του Παναθηναϊκού, το οποίο είναι πάρα πολύ ευχάριστο να το βλέπεις. Και θα έλεγα το ίδιο ισχύει και για τον Ολυμπιακό. Γενικότερα όλο αυτό έχει παρασύρει το ελληνικό μπάσκετ, αναβαθμίσει το ελληνικό μπάσκετ, που έχουμε ακόμα πολλά βήματα να κάνουμε, αλλά ήταν ένα αποφασιστικό βήμα στη σωστή κατεύθυνση, θα έλεγα. Ακούτε το podcast της Stoiximan GBL Man to Man. Powered by Stoiximan. Θα επιστρέψω εκεί στις υπόλοιπες ελληνικές ομάδες λίγο αργότερα, γιατί μίλησες και ξαναμίλησες για τη Φενέρ, που είναι η τωρινή πρωταθλήτρια της EuroLeague με το Σόρονος Γιασκεβίτσιους στο τιμόνι. Τον έχει ζήσει. Εσύ είπες ότι από 14 χρονών είχες αποφασίσει ότι θες να γίνεις προπονητής. Έβλεπες αυτό το πράγμα στο Σάρας, ότι θα γίνει προπονητής και μάλιστα αυτού του επίπεδου? Ναι, αυτό ήταν το προσωπικό μας αστείο, γιατί ο Σάρας όταν ήταν παίχτης διατυμπανούσε ότι δεν θα γίνει προπονητής και δεν ήθελε να κοουτσάρει παίχτες από τον εαυτό του δύσκολους χαρακτήρες. Όσοι ήμασταν γύρω ήταν ξεκάθαρο ότι θα γίνει προπονητής, γιατί το μυαλό του ήταν μυαλό προπονητή. Αντιλαμβανόταν τον μπάσκετ. Είχε το μυαλό του σε λεπτομέρειες, οι ερωτήσεις που έκανε, ο τρόπος που δούλευε, ήταν προφανές ότι θα ακολουθήσει αυτό το δρόμο. Οπότε, ξέρεις, ήταν πολύ ενδιαφέρον να το βλέπεις αυτό, πώς το βλέπει ο Σάρας, πώς το βλέπαμε όλοι οι άλλοι, και ότι στο τέλος, ξέρεις, η ζωή σου δημιουργεί ένα δρόμο που μπορεί να μην τον περιμένεις, αλλά προφανώς τον βλέπαν όλοι οι άλλοι για σένα. Στην ίδια κατηγορία νομίζω υπάρχει και ο Βασίλης Πανούλης. Πρέπει να ήταν ξεκάθαρο από νωρίς ότι θα ακολουθήσει και αυτός αυτό το μονοπάτι. Και ο Βασίλης είναι ένας άνθρωπος όταν ήταν παίκτης είχε φοβερά work ethics, δηλαδή ήταν παίκτης που δεν τον έβγαζε από το γήπεδο. Νικητής, ξέρεις, από αυτούς που και στο κορώνα γράμματα να παίξεις, άμα χάσεις το κορώνα γράμματα θα εκνευριστεί. Και γενικότερα ήταν κάτι που το έβλεπες ότι αντιλαμβάνεται το μπάσκετ. Το μόνο θέμα δεν ήταν ξεκάθαρο ο ίδιος αν το ήθελε αυτό τόσο πολύ και αν έβλεπε τον εαυτό του σε αυτό το πόστο. Ως άνθρωπος που δούλεψε μαζί του ήξερα. Δηλαδή, οι τρεις παίκτες οι οποίοι έβλεπα ότι θα ασχοληθούν με τον μπάσκετ και ασχολήθηκαν ήταν ο Σάρας, ο Βασίλης και ο Μάικ Μπατίστ. Ο οποίος ήταν επίσης ένας άνθρωπος που η κάθε ερώτησή του σου έδειχνε το πώς βλέπει τον μπάσκετ και πώς το αντιλαμβάνεται, και το ίδιο ισχύει και με τον Βασίλη. Ο Βασίλης έχει λίγο πιο έντονο το στοιχείο αυτό της προσωπικότητας του νικητή, όπου έχει ένα διαφορετικό είδος κίνητρο από ότι οι υπόλοιποι γύρω του. Τα έβλεπες τον Μπατί στην Ευρώπη, στη EuroLeague ως προπονητή? Νομίζω ότι ταιριάζει πιο πολύ έτσι το NBA. Νομίζω ότι μπορεί και θα ήταν πολύ ενδιαφέρον, γιατί αντιλαμβάνεται 100% ότι είναι η Ευρώπη. Οι περισσότεροι Αμερικάνοι έχουν αυτό το πρόβλημα, ότι τους παίρνει πάρα πολύ καιρό να καταλάβουν τη διαφορά μεταξύ Αμερικής και Ευρώπης. Ο Μάικ αυτή τη στιγμή είναι ένας άνθρωπος που ανήκει και στους δύο κόσμους, δεν είναι ίσον έναν ή στον άλλον. Απλά όταν δουλεύεις στην Αμερική και στο NBA και είσαι και Αμερικάνος, δεν ξέρω αν είναι βήμα προς την κατεύθυνση να έρθει στην Ευρώπη. Γιατί η Αμερική είναι μια πολύ καλή αγορά, με καλά λεφτά, με καλές συνθήκες δουλειάς και με προοπτική εξέλιξης. Οπότε λογικό είναι ότι όσοι δουλεύουν εκεί πέρα θέλουν να μείνουν εκεί πέρα. Εσύ το έχεις σκεφτεί ποτέ? Αν δεν κάνω λάθος, είχες δουλέψει ένα καλοκαίρι στη Summer League με τους Clippers, σωστά? Ναι, είχα ακολουθήσει τους Clippers ένα Summer League επίσημα. Επίσης είχα ανεπίσημα κάποια στιγμή με τους Φιλαδέλφια μαζί με τον Δημήτρη. Επί της ουσίας είχα ακολουθήσει την προετοιμασία και το Summer League. Θα σου έλεγα πως όχι. Θα σου έλεγα ότι εμένα μου ταιριάζει περισσότερο το ευρωπαϊκό μπάσκετ και ο τρόπος που αντιλαμβανόμαστε εδώ το μπάσκετ και ο τρόπος που το παίζουμε εδώ το μπάσκετ. Βέβαια, όπως σου είπα πριν, ποτέ δεν ξέρεις ο δρόμος σου που θα σου πάει, και αν αυτό προκύψει, πιθανόν να είναι μια κατάσταση που δεν μπορείς να πεις όχι. Θα γυρίσουμε λίγο τώρα στη EuroLeague. Αλλάζει συνεχώς. Γίνονται συνέχεια
βελτιωτικές κινήσεις, μάλλον, τουλάχιστον αυτός είναι ο σκοπός. Τώρα έχουμε το expansion, 20 ομάδες, περισσότεροι αγώνες, περισσότερες διαβολευδομάδες. Πώς σου φαίνεται? Τα τελευταία χρόνια και ιδίως από τότε που έγινε το Robin Round System στη Euroliga, η Euroliga είναι συγκλονιστική. Μας πήρε λίγο καιρό να κάνουμε την προσαρμογή από το προηγούμενο σύστημα όπου πραγματικά δεν έπρεπε να χάσεις παιχνίδι και να έρθουμε στο σύστημα που αντιλαμβανόμαστε ότι όσο άσχημα και να ξεκινήσεις ή όσο άσχημα και να σου πάει κάποια στιγμή, με μια καλή περίοδο μπορεί να το σώσεις. Αλλά νομίζω ότι αυτό που η ίδια Euroleague λέει every game matters, κάθε παιχνίδι μετράει, ισχύει, κάθε παιχνίδι μετράει. Νομίζω ότι αυτή είναι η μεγαλύτερη διαφορά με το NBA, όπου κάπου αισθάνεσαι ότι το regular season είναι ok και αλλάζει δραστικά στα play-off. Ενώ στη Euroliga η αλλαγή είναι μικρότερη. Οι ομάδες είναι πολύ πιο ανταγωνιστικές στη διάρκεια της σεζόν. Εμένα προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ η Euroliga, μου αρέσει το μπάσκετ που παίζεται, μου αρέσει η ένταση. Θα έλεγα ότι ως προπονητής ένα πράγμα που δεν μου αρέσει είναι ότι σιγά σιγά και λόγω των διπλών εβδομάδων και του ρυθμού των παιχνιδιών αρχίζει και μειώνεται η επιδραστικότητα του προπονητή. Δεν έχουμε πλέον την άνεση να ετοιμάσουμε το παιχνίδι τόσο πολύ. Δεν έχουμε το χρόνο να κάνουμε δραστικές αλλαγές στην ομάδα μας σε σχέση με τα παλιότερα χρόνια. Αλλά ξέρεις, πρέπει να εξελιχθούμε κι εμείς. Πρέπει να μαθαίνουμε να κάνουμε περισσότερα πράγματα με λιγότερο χρόνο, με χειρότερες συνθήκες. Φιλοδοξείς να βρεθείς εκεί με τη Τζεσεκά? Σίγουρα. Το ιδανικό θα ήταν να βρεθώ στη Euroliga με τη Τζεσεκά. Θα βολευόμουν να βρεθώ στη Euroliga με οποιονδήποτε. Είναι το επίπεδο που όλοι επιδιώκουμε κάποια στιγμή να προπονήσουμε. Έχω δουλέψει πάρα πολλά χρόνια στη Euroliga και το ξέρω το σύστημα από κοντά και πώς δουλεύει. Δηλαδή, ενώ δεν έχω δουλέψει σαν head coach, δεν μπορείς να μου πεις ότι δεν έχω εμπειρία. Ίσα-ίσα έχω ζήσει πράγματα που λίγοι τα έχουν ζήσει με Final Four, με playoffs, με regular season, πάρα πολλές συνθήκες. Και νομίζω είναι στο ευρωπαϊκό μπάσκετ είναι το μεγαλύτερο επίπεδο και η μεγαλύτερη πρόκληση για έναν προπονητή. Και είναι όχι μόνο όνειρό μου, είναι και στόχος μου κάποια στιγμή να βρεθώ εκεί πέρα. Το ευχόμαστε. Ευχαριστώ πολύ. Μιλώντας για προκλήσεις, μια καινούργια πρόκληση για το ευρωπαϊκό μπάσκετ είναι αυτή η συνθήκη που έχει δημιουργηθεί με τη μαζική εξαγωγή νεαρών ταλέντων στο NCAA λόγω των χρημάτων, των NIL κλπ. Πώς πιστεύεις ότι θα επηρεάσει αυτό το ευρωπαϊκό οικοσύστημα? Αυτό είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον που γίνεται αυτή τη στιγμή και είναι δύσκολο να προβλέψεις πώς θα εξελιχθεί. Το γεγονός ότι μπορεί να μαζευτούν οι παίχτες εκεί πέρα και να δουλευτούν υπό το αμερικάνικο σύστημα δεν είναι υποχρεωτικά κακό. Παρ' όλα αυτά αφαιρεί το κίνητρο των ομάδων πλέον να επενδύσουν εκεί πέρα. Οπότε όπως είναι αυτή τη στιγμή δείχνει ότι στην Ευρώπη θα σταματάμε να δουλεύουμε, θα μειώσουμε την επένδυσή μας σε αυτό το κομμάτι και κατά κάποιο τρόπο θα το κάνουμε outsourcing στην Αμερική. Δηλαδή θα πηγαίνουν οι παίχτες μας στα κολέγια, θα εκπαιδεύονται. Προφανώς το NBA δεν μπορεί να τους απορροφήσει όλους αυτούς, οπότε θα γυρνάνε πίσω σε εμάς. Αυτό που με προβληματίζει είναι ότι όταν βλέπεις παιδιά 20 χρόνων και 22 χρονών να έχουν πιάσει εκατομμύρια στα χέρια τους, αναρωτιέμαι τι κίνητρο θα έχουν μετά, πόσο πεινασμένοι θα είναι μετά αυτοί οι παίχτες, γιατί το ευρωπαϊκό μπάσκετ βασίζεται στην πείνα του νέου παίχτη να εξελιχθεί και σαν παίχτης και να πετύχει και οικονομικά και να καταξιωθεί. Όταν κάποιος έρχεται ήδη χορτασμένος κατά κάποιο τρόπο στην Ευρώπη, αυτό είναι που προβληματίζει το πώς θα επηρεάσει την εξέλιξη των Ευρωπαίων παιχτών. Πέρα από το οικονομικό όμως και το κίνητρο, καθαρά αγωνιστικά, πιστεύεις ότι το NCAA είναι μια λίγα που μπορεί να προετοιμάσει αυτούς τους παίκτες για να έρθουν μετά έτοιμοι στα 22 τους, 23 τους και να μπορούν να είναι παίκτες που θα πρωταγωνιστήσουν στην Ευρώπη, να μην έχουν ένα δευτερεύοντα ρόλο, να είναι 12 παίκτες σε ένα rotation? Όπως όλες οι καταστάσεις, θα έχει κάποια πλεονεκτήματα και κάποια μειονεκτήματα. Είμαι σίγουρος ότι σωματικά και σε συνθήκες δουλειάς γενικότερα οι παίκτες θα εξελιχθούν καλύτερα. Θα μάθουν άλλο μπάσκετ όμως. Πώς θα μεταφραστεί αυτό στην Ευρώπη δεν είμαι σίγουρος αυτή τη στιγμή το πώς μπορεί να γίνει. Επίσης έχουμε δείξει τα τελευταία χρόνια, βλέπεις ότι το NBA κυριαρχείται πλέον από Ευρωπαίους παίχτες ή μη Αμερικάνους παίχτες, το οποίο δείχνει ότι σε κάποια πράγματα δουλεύουμε καλύτερα από τα κολέγια και ιδίως σε επίπεδο βασικής τεχνικής, σε επίπεδο προχωρημένης τεχνικής, δηλαδή πώς αντιλαμβανόμαστε το spacing, πώς αντιλαμβανόμαστε το ομαδικό παιχνίδι και όχι μόνο το ατομικό παιχνίδι.
Προφανώς τα τελευταία χρόνια αυτό το κάναμε καλύτερα. Μένει να δούμε αν το NCAA θα απορροφήσει τους παίκτες και θα τους αφομοιώσει στο δικό του σύστημα, ή αν θα επηρεαστεί από το ευρωπαϊκό σύστημα και θα εξελιχθεί κάπως πιο κοντά σε εμάς το NCAA. Αυτό δυστυχώς είναι κάτι που δεν μπορούμε να το προβλέψουμε, πρέπει να δούμε πώς θα εξελιχθεί. Πάμε και λίγο στα δικά μας εδώ, στα εγχώρια δεδομένα. Πόσο στενά παρακολουθείς τη στοίχημα GBL? Αρκετά. Είναι ένα από τα πρώτα αθλήματα που παρακολουθώ όσο πιο κοντά γίνεται. Θα έλεγα, ας πούμε, μετά τα ευρωπαϊκά, δηλαδή Eurocup, Euroleague, Champions League, ότι παρακολουθώ περισσότερο την Ελλάδα ως πατρίδα μου και την Ισπανία ως ένα πια ανταγωνιστικά πρωταθλήματα. Αλλά ξέρεις, είναι η δουλειά μου να παρακολουθώ στο δυνατόν περισσότερο. Η προτίμησή μου λόγω Ελλάδας είναι να βλέπω λίγο παραπάνω το ελληνικό πρωτάθλημα. Τι έχει αλλάξει, πιστεύεις, τα τελευταία χρόνια? Είδαμε μια αρκετά ανωδική πορεία πέρσι από την ΑΕΚ και τον ΠΑΟΚ με καλές πορείες στην Ευρώπη. Βλέπουμε τον Άρη να γυρίζει σελίδα και επενδυτικά, που προφανώς βοηθάει. Τον Πανιόνιο να έχει επιστρέψει και να έχει τη διάθεση και αυτός να πρωταγωνιστήσει. Τι έχει αλλάξει τα τελευταία χρόνια? Δυστυχώς δεν έχει κλείσει ψαλίδα, θα έλεγα, μεταξύ των μεγάλων ομάδων, δηλαδή Παναθηναϊκού, Ολυμπιακού, το Δίπολο και των δεύτερων ομάδων. Αλλά η δεύτερη ταχύτητα του ελληνικού πρωταθλήματος έχει ανέβει πάρα πολύ. Ήδη ανέφερε στις ομάδες. Θεωρώ ότι προσελκύουμε καλούς παίχτες. Θεωρώ ότι οι Έλληνες παίχτες κάνουν πολύ καλή δουλειά στις ομάδες που παίζουν. Και νομίζω ότι σε κάποιους από τους συλλόγους έχει αρχίσει και αυξάνεται η στήριξη του κόσμου, το ενδιαφέρον του κόσμου. Δυστυχώς αυτό το ότι, ξέρεις, ο τρίτος είναι ο πρωταθλητής των υπολείπων πλέον, κατά κάποιο τρόπο. Best of the rest. Ακριβώς, best of the rest. Είναι απ' τη μία ενδιαφέρον, απ' την άλλη φαντάζομαι ότι δημιουργεί κάποιο αντικίνητρο σε αυτές τις ομάδες γιατί να επενδύσουμε όταν υπάρχει ένας κόφτης εκεί πέρα. Ποτέ δεν είναι σχεδόν αδύνατο να κλείσει αυτή η ψαλίδα με τις μεγάλες ομάδες. Παρ' όλα αυτά το πρωτάθλημα έχει συγκινήσεις, ιδίως στα πιο ψηλά επίπεδα, έχει ανατροπές και γενικά νομίζω ότι εξελίσσεται. Έχουμε δρόμο ακόμα, αλλά σίγουρα κάνουμε βήματα μπροστά. Θα κάνουμε βήμα μπροστά στο Ευρωμπάσκετ 2025? Καλή ερώτηση. Τα Ευρωμπάσκετ και τα Μουντομπάσκετ και όλα αυτά είναι πολύ ειδικές καταστάσεις. Είναι τουρνουά που έχουν τελείως διαφορετική ψυχολογία και ποτέ δεν ξέρεις πώς θα πάει. Είναι τουρνουά 2 εβδομάδων. Είναι τουρνουά όπου οι ομάδες οι οποίες έχουν μια συνέχεια, όπως έχει η Γερμανία τα τελευταία χρόνια, έχουν τεράστιο πλεονέκτημα. Οι ομάδες που έχουν ένα καλό δέσιμο, όπως είχε η Αυστραλία, όπως είχε ο Καναδάς, που αυτοί κατά κάποιο τρόπο βρίσκουν τον τρόπο να κρατήσουν την επαφή, να συγκεντρωθούν και έχουν το κίνητρο να πάρουν ένα τηλέφωνο τον άλλον, έλα στην εθνική φέτος, ας πούμε, έλα να παίξεις. Έχουν ένα μεγάλο πλεονέκτημα γιατί δημιουργεί μια ομοιογένεια σε σχέση με ομάδες που πρέπει να αλλάζουν συνέχεια το ρόστερ τους, χωρίς να έχουν το χρόνο να μάθουν ο ένας τον άλλον. Και σε όλα αυτά μπαίνουν και οι αστάθμητοι παράγοντες, με ποιον θα πέσει στην κλήρωση. Αν σου τραυματιστεί ένας παίκτης, μπορεί να σου αλλάξει η άλλη ομάδα. Το έχουμε πάθει αυτό σαν ελληνικό μπάσκετ. Οπότε είναι δύσκολο να πεις αν θα πάμε καλά ή όχι. Μπορεί να πεις ότι έχουμε καλή ομάδα ή δεν έχουμε, αλλά ξέρεις, αυτό το να θεωρούμε την επιτυχία δεδομένη, να απαιτούμε κάτι, είναι λίγο δύσκολο. Δεν είναι συλλογικό πρωτάθλημα, δεν κάνεις μεταγραφές όπως θέλεις. Πρέπει να επιλέξεις όχι τους καλύτερους παίκτες υποχρεωτικά, αλλά να φτιάξεις την καλύτερη ομάδα, γιατί αυτό είναι το σημαντικό εκεί πέρα, και πρέπει και οι συνθήκες να είναι καλές. Δηλαδή πρέπει το timing να είναι αυτό που πρέπει να είναι για να έχεις την επιτυχία. Νομίζω ότι τα τελευταία χρόνια το μειονέκτημά μας είναι αυτό. Η ομοιογένεια στην ομάδα μας, μια συνέχεια και προπονητικά και παικτικά, να βλέπεις τους ίδιους παίκτες να έρχονται ξανά και ξανά και να χτίζεται με έναν τρόπο η ομάδα, οι οποίοι μαθαίνουν ένας τον άλλον και ξεκινάνε το τουρνουά με ένα πλεονέκτημα απέναντι στους άλλους. Σε έχεις φανταστεί ποτέ σε ρόλο ομοσπονδιακού τεχνικού? Όχι απαραίτητα στην Ελλάδα, δεν ξέρω δηλαδή. Ξέρεις, είναι κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Επειδή έχω την εμπειρία του να δημιουργήσω γρήγορα το αντίκτυπο σε ομάδα μου, όπως έγινε την πρώτη φορά που πήγα στη Γαλατάσαράι, όπως έγινε την πρώτη φορά που πήγα στη Τσεσεκά, νομίζω ότι είναι κάτι που μπορώ να το κάνω. Απλά αυτή τη στιγμή ακόμα είμαι στη φάση όπου γίνομαι established
Συγγνώμη που πετάω τα αγγλικά μου, αλλά 10-12 χρόνια στο εξωτερικό. Το κάνω κι εγώ. Σαν πρώτος προπονητής. Ναι. Πρώτα πρέπει να φτιάξω αυτό το πράγμα στο συλλογικό επίπεδο και μετά να δω κάτι παραπάνω, το κάτι εξτρά, γιατί ουσιαστικά αυτό είναι εξτρά. Δεν είναι από εκεί που ξεκινάς την καριέρα σου. Αλλά σίγουρα θα ήταν τιμή για μένα να εκπροσωπήσω τη χώρα μου κυρίως, ή αν κάποια χώρα άλλη μου επιλέξει να μου δώσει τέτοια ευθύνη, θα ήταν πολύ κολακευτικό για μένα. Εύχομαι μια μέρα λοιπόν να συμβεί και αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πολύ ενδιαφέρουσα κουβέντα. Ελπίζω να την απόλαυσες και εσύ. Ευχαριστούμε και εσάς που ακούσατε άλλο ένα επεισόδιο Man to Man Powered by Stichiman και τα λέμε ξανά πολύ σύντομα.